Μπορώ να πάρω την απαραίτητη ποσότητα ασβεστίου και βιταμίνης D μόνο από διατροφή? Το ασβέστιο και η βιταμίνη D είναι απαραίτητα όχι μόνο για την υγεία των οστών, αλλά και για το νοσοποιητικό, το μεταβολισμό και τη συνολική υγεία. Πόσο όμως χρειάζομαι για να ξέρω αν μπορώ να πετύχω το στόχο μόνο μέσα από τη διατροφή? Για το ασβέστιο χρειαζόμαστε περίπου 1000 με 1200 mg ημερησίως. Αναλόγως του φύλου και της ηλικίας μπορεί αυτό λίγο να διαφέρει. Αν εντάξω τροφές που είναι πλούσιες σε ασβέστιο στη διατροφή μου, τότε μπορώ να πετύχω το στόχο. Τέτοιες τροφές είναι τα γαλακτοκομικά, αλλά και μη ζωικά προϊόντα, όπως προϊόντα σόγιας, όσπρια, μπρόκολο, ξηρή καρπή, πορτοκάλι. Σε κάθε περίπτωση, αν δεν πετυχαίνω το στόχο, μπορώ με ασφάλεια να πάρω συμπλήρωμα. Σε ό,τι αφορά τη βιταμίνη D, η κύρια πηγή της είναι η σύνθεση στο δέρμα από τον ήλιο. Χρειάζομαι περίπου 600 με 800 μονάδες βιταμίνης D ημερησίως. Ολιγόλεπτη έκθεση στον ήλιο μπορεί να μου δώσει 200 μονάδες βιταμίνης D. Κάποια τρόφιμα έχουν βιταμίνη D, όχι σε μεγάλες ποσότητες, άρα χρειαζόμαστε πάντα να έχουμε έκθεση στον ήλιο. Τέτοια τρόφιμα είναι τα λιπαρά ψάρια όπως οι σαρδέλες, ο τόνος, ο σολομός, αλλά και τα αυγά. Πρέπει να ξέρω ότι όταν φορώ αντιλιακό με δείκτη προστασίας πάνω από 15, τότε η σύνθεση της βιταμίνης D περιορίζεται. Σε αυτή την περίπτωση θα έχω μάλλον ανάγκη να πάρω συμπλήρωμα για να έχω καλά επίπεδα βιταμίνης D στο αίμα μου.